Άντε, σβέρτα. Ευτυχώς άνοιξε ο καιρός σήμερα. Τι πράγμα ήταν αυτό, μου χλιάσαμε. 5 μέρες βροχή. Δεν έλεγε να σταματήσει. Άντε παιδιά, παίξτε καμιά παρτίδα. Ζερβό, Γιάννη, εδώ. Καλώς τον Καλώς το Γιάννη, μαύρα μάτια έκανε. Πού είσαι βρε ψυχή? Βρε καλώς το φιλαράκι. Τι κάνεις? Τι να κάνω βρε παιδιά? Πώς πάει, καλυτσέρευσε ο Άγιος? Άμα δεν καλυτέρευε ο Άγιος, θα ήμουν εγώ εδώ σήμερα. Δόξα να έχει ο Θεός. Από προχθές έπεσε ο πυρετός και άρχισε να παίρνει πάνω του. Ευτυχώς, να γίνει καλά ο άνθρωπος. Μακάρι. Τι να σας πω μωρέ παιδιά. Με λαχτάρισε. Τι λες βρε παιδί? 10 μέρες δεν έλεγε να σταματήσει αυτή η θέρμη. Και εγώ ήταν ο δύσμυρος. Δεν το κάνει. Και έβηχε, λες και θα του βγαίνανε τα σωθικά. Και ένας πόνος εδώ στο στήθος, μόνο με τα υπογλώσσια υποχωρούσε. Τόσο πολύ. Μα μη πετύχει δεν έβγαλαν τα χείλη του. Ούτε ένα παράπονο. Ολοδόξασε ο Θεός και δόξασε ο Θεός. Μπράβο. Τι θα ρίξει μωρέ Ζερβό. Ο Άγιος δεν είναι από το συνάφι μας. Άλλο πράγμα είναι αυτός. Άλλη πάστα. Άντε βρε παιδιά, να έρθει λίγο να μας πει και κάτι από το Βαγγέλιο. Να γαλινέψει και η ψυχή μας λίγο. Ένιωσε ο Μανώλη και δεν κρατιέται ούτε ο ίδιος του. Και σήμερα μου είπε ότι αν νιώθει πιο καλά θα περάσει να μας χαιρετήσει. Ωραία. Εξάρες! Πάλι εξάρες. Άννα καταφωνεί. Βασίλη, κόπιασε εδώ. Καλώς τον. Σας χαιρετώ παιδιά. Πού είσαι Άγιε? Βρε καλώς. Πώς είσαι? Περαστικά σου Άγιε. Σιδερένιος. Άντε, πώς σε περιμέναμε. Σας ευχαριστώ παιδιά. Σας ευχαριστώ όλους. Τι έγινε Βασίλη, νιώθεις καλύτερα? Δόξα σε ο Θεός. Βλέπω σε φρόντισε καλά ο Ζερβός. Α, καλύτερα δεν γίνεται. Κάτσε Βασίλη, μη στέκεσαι. 6! Πάλι έξι. Τι γίνεται βρε Ζερβό, καμιά μπαμπεσκιά κάνεις και σου έρχονται όλα εξάρες. 6, 6 και 6. Ψέματα δεν ήταν 6 ζαβουλιά. Τι λες, 6 ήταν 6. Δεν θα καθίσεις Άγιε? Άιντε, κάθεσαι να χαρίσεις και εσύ μαζί μας. Όχι, όχι παιδιά. Να με συμπαθάτε. Μα δεν αισθάνομαι ακόμα τόσο καλά. Λέω να πάω στο κελί. Πέρασα έτσι να σας πω μια καλησπέρα. Πήγαινε Βασίλη. Μην κουράζεις. Σας χαιρετώ. Γεια σας παιδιά. Τον έκοψε πνευμονία βρε παιδιά αυτόν τον άνθρωπο. Είδατε πως χλώμιασε. Έτσι που τρώει λίγο σαν σπουργίτη, τι να σου κάνει?
Σε λίγο όλοι σαν τον Άγιο θα τρώμε, Δημήτρη. Δεν άκουσες? Οικονομική κρίση σου λέει. Πεινάνε έξω. Και από ό,τι άκουσα, και εδώ σε εμάς θα μας μειώσουν το συσίτιο. Βέβαια, αφού τα κλέβουνε οι πλούσιοι για να γεμίζουν τις τσέπες τους. Μωρέ, έπρεπε να είναι έξω ο Ζερβός. Έπρεπε να είναι έξω να τους κανονίσει. Εξάρες! Πάντως τώρα κανόνισε σε εμάς, Βρεγιάννη. Άντε, πάμε για δεύτερη παρτίδα. Να με συμπαθάτε, παιδιά. Εγώ έχω και έναν άρρωστο και πρέπει να πάω να δω τι κάνει. Αυτός μοναχός του τίποτα δεν ζητάει. Να πας, Ζερβό, να πας. Στο καλό, καλή ξεκούραση. Δεν ήταν 6, ψάχνω το άλλο λες. Τι λες, 6 ήταν 6. Τι θα γίνει με εσάς, πάλι μαλώνετε? Και είναι και Σάββατο απόγευμα. Έτσι πάτε αύριο στην εκκλησιά να κοινωνήσετε? Άντε να μονιάσετε, να πάτε αγαπημένοι στο ναό, όπως το θέλει ο Θεός. Όποιος έφτεξε, να ζητήσει συγγνώμη. Και ο άλλος να το συγχωρήσει. Συγγνώμη θέλει ο Θεός. Μα αφού με αδική, μαμά. Για την αγάπη του Θεού, Βασίλη, εκείνος επάνω στο σταυρό συγχώρησε. Συγγνώμη, σ' έκλεψα στα ζάρια, σε συγχωρώ. και σκοτάδι και σιωπή, ούτε ένας φίλος να του πω τη μοναξιά μου. Απ' τον φεγγίτη πως θα δω τον ουρανό, με την καρδιά να θυσιάσω την καρδιά μου. Γύρω μου ο κόσμος φτωχός, παίρνω κομμάτια από φως και αγαπώ και ελπίζω και παλεύω. Ο άλλος να γίνει αυτός, δίχως να ξέρω το πώς, ούτε γνωρίζω αυτό που γυρεύω. Ετοιμάζομαι και βλέπω κι απορώ πως μέσα στο άπειρο χωράει το όνειρό μου, πως πληγωμένη ταξιδεύει η καρδιά πάνω απ' τα σύννεφα στα αστέρια άλλου κόσμου. Γύρω μου ο κόσμος φτωχός, παίρνω κομμάτια από φως και αγαπώ και ελπίζω και παλεύω. Ο άλλος να γίνει αυτός, δίχως να ξέρω το πώς,
ούτε γνωρίζω αυτό που γυρεύω. Γύρω μου ο κόσμος φτωχός, παίρνω κομμάτια από φως και αγαπώ και ελπίζω και παλεύω. Ο άλλος να γίνει εαυτός, δίχως να ξέρω το πώς, ούτε γνωρίζω αυτό που γυρεύω. Σε δοξάζει στερεώσε Κύριος ο Θεός την Αγία και αμόμητον πίστην των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών συν τη Αγία αυτού Εκκλησία και τη φυλακή ταύτη εις αιώνας αιώνα. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Τέλειωσες, Άγιε? Τέλειωσα. Ρέζεργο, σταμάτα πια να με φωνάζεις Άγιε και Άγιε. Βασίλης είναι το όνομά μου. Είμαι εγώ φταίω που είσαι του λόγου σου Άγιος? Όλη η φυλακή για Άγιος έχει. Γι' αυτό αναρωτιόμαστε κι εμείς, μωρέ. Τι δουλειά έχει ένας Άγιος, ένα αρνάκι του Θεού ανάμεσα σε εμάς τα αποβράσματα της γης, Βρε Άγιε, εγώ σε ένα μήνα φεύγω. Αποφυλακίζομαι. 6 χρόνια μείναμε μαζί, εδώ σε τούτο το κελί. Με νοιάστηκες, σε νοιάστηκα, σε γιατροπόρεψα και στην αρρώστια σου που να σε ευλογεί ο Θεός. Μα εσύ δεν μου μίλησες ποτέ σου. Ποιος είσαι, από πού είσαι, τι σε έφερε εδώ? Τίποτα. Σαν στρίδι η ψυχή σου κλείδωσε. Μίλα βρε Άγιε, μίλα να ξελαφρώσουνε τα μέσα σου. Μιλώ. Μιλάς. Σε ποιον? Στο Θεό μου. Στο Θεό σου. Το ξέρουμε αυτό. Όλη την ώρα του προσεύχεσαι. Μα δεν φτάνει μονάχα αυτό βρε Άγιε. Θέλουμε και τον άνθρωπο. Αν ήταν ο Θεός σου θα μας έκανε αγρίμια. Αχ, Κύριε. Μωρέ, ξέρω εγώ, θες να μιλήσεις, τρώγεσαι. Μα πού να καταδεχτεί τώρα η αγιοσύνη σου εμένα το σκουπίδι, Σε δάφτον θα μιλήσω λες? Σώπα ρε Γιάννη, τι λόγους λες και μου ματώνεις κι άλλο την ψυχή? Σου ματώνω την ψυχή? Είδες, αίμα έχεις μέσα σου. Το βλέπω εγώ. Όλο φυσάς και ξεφυσάς. Μίλα βρε ευλογημένε, άστο να βγει να καθαρίσει η πληγή. Ο Ζερβός αγαπάει κι άλλον σαν εμένα να σε νιώσει πού θα βρεις? Συγχώραμε Θεέ μου. Πες μου μόνο τόσο, μόνο αυτό. Σκότωσες, για δε σκότωσες, πες μου, Εγώ κόβω το κεφάλι μου, δεν σκότωσες. Καλά μου ρε Ζερβό. Αφού το θες τόσο και μ' αγαπάς θα σου πω. Όχι, δεν σκότωσα. Είδες, το ήξερα εγώ. Και καλά βρε παλικάρι. Τι φοβάσαι να το πεις? Τιμήσου και καμάρι σου. Και καλά βρε Άγιε. Δεν μου λες πώς σε μπερδέψανε με το Φωνιά? Μοιάζεις του λόγου σου Φωνιάς? Έμοιαζα πολύ με το Φωνιά. Πόσο πολύ βρε παιδί μου? Δίδυμος αδελφός σου ήτανε? Σώπα Γιάννη.
Σώπα να χαρείς. Βασίλη, τι έγινε μωρέ? Ποια σύμφορα σε χτύπησε? Ησύχασε Βασίλη, ησύχασε. Και αν θέλεις όπαινε. Εγώ και να με συμπαθάς. Εγώ από αγάπη ρώτησα. Από αγάπη εγώ, Άγιε. Ησύχασε. Όχι Γιάννη. Μη στενοχωριέσαι. Το ξέρω πως μ' αγαπάς. Γι' αυτό και εγώ θα σου τα πω. Έλα κάθισε. Κουράστηκε η ψυχή μου 20 χρόνια να σιωπά. Τι θα ρέεις? Θα σου τα πω Γιάννη. Μόνο εσύ δώσε μου το λόγο σου πως θα τα θάψεις μέσα σου. Κουβέντα δεν θα πεις. Ορκίζομαι Άγιε. Μην ορκίζεσαι. Δεν κάνει. Μου φτάνει μόνο ο λόγος σου. Τον έχεις. Δίδυμοι ήμασταν και μεγαλώσαμε μαζί και μοιάζαμε σαν δυο σταλιές νερό και αγαπιόμασταν. Πώς αγαπιόμασταν, αδερφό. Πώς αγαπιόμασταν. Παναγής και Βασίλης οι καλύτεροι φίλοι. Παναγής και Βασίλης οι καλύτεροι φίλοι. Παναγής και Βασίλης οι καλύτεροι. Δες τα διδυμάκια του Κρανιά. Τι χαριτωμένα που είναι. Ναι. Μεγάλωσαν. Παναγί! Ορίστε! Το Παναγί θέλω βρε. Ποιος είναι ο Παναγής? Εγώ! Αχ βρε πονηρούλιδες, άμα σας πιάσω. Τι να πεις, άντε να τα ξεχωρίσεις. Αυτά μόνο η μάνα τους τα ξέρει που τα γέννησε. Τι κάνεις? Τι κάνεις? Ξέρεις ποιος είναι ο Παναγής? Πες το ψέματα. Όσοι όμοια κι αν είναι, τόσο διαφορετικούς χαρακτήρες έχουν. Για να δούμε στο μέλλον τι στράτα θα τραβήξει ο καθένας τους. Για να δούμε. Γεια μας παιδιά. Γεια σας παιδιά. Παναγής και Βασίλης οι καλύτεροι φίλοι. Θυμάσαι? Θυμάμαι. Ωραία που ήτανε.
Στην υγειά σου, Αρχοντούλα. Δεν ήρθε στο πανηγύρι ο άντρας σου. Πονούσε η μέση του, κύριε Κώστα. Θα έρθει αργότερα. Καλώς την Αρχοντή. Τι κάνει? Έπηκε η Σοφία. Σάβο. Γεια. Γεια. Εσύ δεν είσαι η Αρχοντή του Κώστα του Παρά? Ναι, εγώ είμαι. Εσύ που με ξέρεις? Πού σε ξέρω. Όποιος ενδιαφέρεται μαθαίνει. Εσύ δεν είσαι από το μέρη μας. Δεν σε έχω ξαναδεί. Ναι, εγώ έρχομαι από τον κάμπο. Ανεβαίνω στο χωριό σας για να αγοράσω ξύλα και σε έχω πετύχει κάνα 2 φορές έξω από το σπίτι του Κυρλάμπρου, το θυμάμαι. Αρχοντή, έλα κοπέλα μου, ήρθε ο σύζυγός σου και σε ζητάει. Έρχομαι. Πρέπει να φύγω. Θα έρθεις αύριο? 3 μέρες κρατάει το πανηγύρι. Φυσικά και θα έρθω. Ελπίζω και εσύ. Φυσικά. Τα λέμε. Δεν μου πεις το όνομά σου. Παναγιώτης. Τα λέμε. Καλό στον Παρά. Χρόνια πολλά. Χρόνια σας πολλά. Γεια μας. Γεια σας. Κώστα, να σου ζήσει η γυναίκα σου. Το πιο όμορφο κορίτσι του χωριού μας πήρες, βρε. Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία. Σ' αγαπώ γιατί... Σταμάτα, θα ξυπνήσουμε τη μάνα. Εντάξει μωρέ Καρδάση. Τι ωραία που ήταν σήμερα, έτσι. Ωραία δεν περάσαμε, αλλά εσύ γιατί ήσουν έτσι? Όλο το βράδυ ούτε χόρεψες ούτε κουνήθηκες από την καρέκλα σου. Τι έπαθες? Τι έπαθα? Εγώ κοιτούσα εσένα, σε πρόσεχα. Κάτσε. Κάτσε και θέλω να στα πω. Για να δούμε, τι έχεις να μου πεις? Ξέρεις Παναγί, εκείνο το κορίτσι που μιλούσατε στο πανηγύρι. Ποια η Αρχοντή? Τι πλάσμα είναι αυτό μωρέ Βασίλη. Δεν έχω ξαναδεί τόση ομορφιά σε άνθρωπο. Παναγί, η Αρχοντή είναι παντρεμένη. Και τι έγινε? Που μιλήσαμε λίγο στο πανηγύρι? Όχι μωρέ Βασίλη με την κρίνια σου αμάμπια. Σοπα μη φωνάζεις. Δεν είπα ότι έκανες κακό. Για να μην κάνεις τα λέω αυτά. Κοίτα Παναγιώτη, εγώ είμαι αδερφός σου. Σε ξέρω καλά. Είδα πως την κοίταζες. Σπίθες πετούσαν τα μάτια σου. Και εκείνη το ίδιο. Τέτοιες σπίθες Παναγί μπορεί να βάλουν φωτιά και να μας κάψουν όλους. Τι θέλεις και την κυνηγάς στα πανηγύρια? Άστινα. Είναι παντρεμένη γυναίκα. Όσο πιο πολύ τη θέλεις, τόσο μακριά της θα φεύγεις. Μη σας πειράξει ο διάβολος. Ο Θεός να βάλει το χέρι του. Όχι μωρέ Καρδάση. Φαντασία που την έχεις. Μίλησα μαζί της στο πανηγύρι και κάτι έγινε. Παντρεμένη γυναίκα και παντρεμένη γυναίκα. Κι ύστερα, γιατί γάμο μιλάμε? Μου τα είπε όλα εμένα ο Κυρλάμπρος, χαρτί και καλαμάρι. Την πουλήσανε 18 χρονών μωρό. Την πουλήσανε γιατί δεν είχε λεφτά η οικογένειά της. Την δώσανε σε αυτό το λείψανο, τον Κώστα τον Παρά. Σιγά μην τη ρωτούσανε κιόλας. Γάμο το λες εσύ αυτό? Παναγιώτη, όπως και να έχει, το μυστήριο έγινε. Τη στεφάνωσε η εκκλησία. Με παπά και με κουμπάρο. Τι να κάνουμε τώρα? Δεν θα ανάψει καμιά φωτιά. Ξέρει ο Παναγής, μη στεναχωριέσαι. Γι' αυτό στο λέω. Επειδή είμαι αδερφός σου. Το μόνο που θέλω είναι λίγο να μ' ακούσει. Οχου, έλα εντάξει. Πάμε για ύπνο και θα πάνε όλα καλά. Μη στεναχωριέσαι. Άντε καληνύχτα. Άρε Παναγί. Άρε Παναγί, φωτιές που μας ανάβεις.
Μα δεν τα ψήφισε τα λόγια μου, Ζερβό. Δεν τα ψήφισε. Και η σπίθα φούντωσε. Και έγινε πυρκαγιά. Και το κακό μαθεύτηκε. Το ψιθυρίζαν στις γειτονιές. Στόμα με στόμα το μαθαίνανε. Βόηξαν όλα τα μπελάκια, το χωριό της Αρχοντής. Ήρθε, λέγανε, ένας μιός ψηλός, μελαχρινός από τον κάμπο και την ξελόγησε την Αρχοντούλα του Παρά. Και βλέπονται κρυφά. Και μπαίνει και στο σπίτι της κάθε που λείπει ο άντρας της, ο αδιάντροπος. Τέτοια λέγανε, Ζερβό. Κι εγώ έτρεμα. Μην κατεβούνε τα μαντάτα ως τον κάμπο και καταλάβει κάτι η μάνα μας και φαρμακοθεί. Και το φωνικό, πώς έγινε το φωνικό? Το φωνικό. Δεκέμβρης ήτανε. Κοντεύαν τα Χριστούγεννα. Και είχε ένα κρύο απερίγραπτο. Κοκάλωναν τα μέλη μας. Μας είχαν σωθεί τα ξύλα και έπρεπε να ανεβεί ο αδερφός μου στο χωριό της, τα μπελάκια, να αγοράσει από τον Κυρλάνδρο που δίνει ξύλα σε όλη την περιοχή. Κι εγώ φοβόμουν που έπρεπε να πάει εκεί. Τρέμαν τα φιλοκάρδια μου. Βασίλη, αυτά τα τελευταία δεν έχει άλλα. Θα ξεπαγιάσουμε μέχρι το πρωί. Πρέπει να πάω στα μπελάκια οπωσδήποτε, να φέρω κι άλλα. Και θα φύγω τώρα, προλαβαίνω νομίζω. Τώρα δεν πας πουθενά. Γιατί? Ή αν θα πας, θα έρθω κι εγώ μαζί σου. Τι φοβάσαι, μωρέ? Μην πάω στο σπίτι της? Μην την ανταμώσω? Έννοια σου, και δεν γίνεται αυτό. Είναι και αυτός ο άντρας της. Είναι, δεν είναι. Εγώ μια φορά θα έρθω μαζί σου. Πολλά ποδάρια έχει ο διάβολος και τα περισσότερα τα έχει χώσει ήδη μες στο σπίτι μας. Εντάξει, μωρέ Βασίλη, τι φοβάσαι? Μη στεναχωριέσαι, ξέρω να φυλάγομαι εγώ. Ξέρεις να φυλάγεσαι? Μωρέ, δεν ξέρεις. Πιο μπροστά έπρεπε να φυλαχτείς. Πιο μπροστά, Παναγί. Όλος ο τόπος μιλάει για σας. Δεν τα μάθες. Δεν πάνε να λένε ό,τι θέλουνε. Η Αρχοντή είναι πλασμένη για μένα. Για μένα. Την αγαπώ και μ' αγαπά. Πάρ' το χαμπάρι. Τι είναι αυτά που λες? Θες να μπει καμιά ώρα μέσα η μάνα και να ακούσει τα λόγια σου? Μια ώρα αρχίτερα θα πάει στον τάφο. Γι' αυτό σου λέω. Θα έρθω κι εγώ μαζί σου στα μπελάκια. Ξέρω τι φλόγα που έχεις μέσα σου για αυτή. Έλα, μωρέ Καρδάση. Έλα, άντε. Έλα να με φυλάξεις. Άλλωστε δίκιο έχεις, δεν πρέπει να πάω στο σπίτι της. Αυτό δεν έλεγε πάντα η μάνα? Είσαι ο φύλακας άγγελός μου. Έλα να πάμε μαζί. Και τι έγινε, μωρέ Βασίλη? Πώς έγινε αφού ήσουν και εσύ μαζί? Πώς έγινε? Ξεκινήσαμε μαζί με το αυτοκίνητο. Οδηγούσα εγώ. Μα είχε μια γλίτσα στο δρόμο. Πού να ανεβείς, μωρέ Ζερβό? Κόντευε το δειλινό και εμείς ήμασταν ακόμη στον δρόμο τα μισά. Δεν γίνεται, του λέω. Θα βγάλουμε τη νύχτα εδώ, στο καστράκι, στο ξενόντα της Κυραχρυσής και αύριο, σαν ξημερώσει, ανεβαίνουμε. Πέσαμε να κοιμηθούμε. Μα εκείνον πού να τον πάρει ο ύπνος? Κοιτούσε το ταβάνι με τα μάτια ορθάνυχτα. Εγώ όμως, έτσι όπως ήμουν κουρασμένος, είπα 2-3 ευχές από το απόδειπνο και αποκοιμήθηκα. Ξάφνου, μέσα στη νύχτα, ακούω το αυτοκίνητο. Τσίριζε η ρόδα, σαν να προσπαθούσαν με πείσμα να την ξεκολλήσουν από τον πάγο. Νάχτηκα όρθιος. Δίπλα ο αδερφός μου έλειπε. Θα σκοτωθεί, είπα, ο τρελός. Θα σκοτωθεί. Για μια στιγμή δεν ήξερα τι να κάνω. Ένα κακό προαίσθημα με πέδευε. Χτυπούσαν τα μηνύγκια μου. Ντύθηκα όπως και πετάχτηκα έξω. Το κρύο μου περώνιαζε τα κόκαλα, μα εγώ είχα μια τέτοια φωτιά μέσα μου που μήτε το νιώθα. Άρχισα να περπατώ για το χωριό της Αρχοντής. Τα ήξερα τα κατατόπια, πέτρα-πέτρα. Δεν φοβόμουν να μην χαθώ, ας είδα σκοτεινιά. Ενώ βιαζόμουν. Γρήγορα, έλεγα, Βασίλη. Γρήγορα. Πρέπει να προλάβεις. Να προλάβεις. Εκείνο το κακό προαίσθημα με πέδευε. Μου σφίγγε την ψυχή. Αν κολμαχούσα να προλάβω, δίχως να ξέρω κι εγώ τι.
Παναγί. Θα σκοτωθεί. Θα σκοτωθεί ο τρελός. Πότε έφτασα απέναντι από το σπίτι της μήτε που το κατάλαβα. Δεν πρόλαβα να πάρω αναπνοή και ακούω μια σπαρακτική κραυγή γυναίκας. Και βλέπω μια σκιά, μια ανδρική φιγούρα να πετιέται από το παραπόρτι και να τρέχει μέσα στη νύχτα σαν τρελός. Ήταν ο αδερφός μου. Το γνώρισα από την κοψιά του και τα ρούχα του. Δευτερόλεπτα μετά άκουσα το αυτοκίνητο. Πλησίασα στο παραπόρτι και η καρδιά μου έτρεμε. Σαν μπήκα μέσα, Θεέ μου, ψέλισα. Θεέ μου, και έμεινα ακίνητο σαν άγαλμα. Μπροστά μου, στα πόδια μου, ήταν ξαπλωμένος ο παράς ακίνητος. Το πουκάμισό του ήταν γεμάτο αίμα. Αίμα. Πιο πίσω άκουσα τους λυγμούς της αρχοντής. Όχι, είμαι ο αδερφός του. Δεν ήξερα. Την κοίταζα με ησυχασιά. Τα μάτια μου σταμάτησαν επάνω της. Ήτανε όμορφη, μωρέ Ζερβό. Όμορφη. Και η ψυχή μου αγρίεψε. Έπαινε ο θυμός που θόλωσα. Καταραμένη έσκουσα μέσα από τα δόντια μου. Καταραμένη. Παλιοθήλικο. Ξεδιάντροπη. Έτσι την έβρισα τότε. Μα δεν ήξερα κι εγώ τότε, Πρεσερβό. Δεν ήξερα. Και την ταπείνωνα τη δύσμηρη. Και εκείνη, όσο την έβριζα, τόσο έκλαιγε και σερνόταν απάνω στο πάτωμα. Πρέπει να φύγεις, είπα στον εαυτό μου. Να φύγεις. Δεν πρόλαβες, Βασίλη. Δεν πρόλαβες. Η αρχοντή έκλαιγε όλο και πιο σπαρακτικά. Και είπα πως πρέπει να βιαστώ, θα μας ακούσουνε. Μονάχα πριν βγω, γύρισα έτσι να δω το σκοτωμένο. Φέρεις και είχα μια ελπίδα πως θα σάρεται. Και τότε, με την άκρη του ματιού, είδα τα δάχτυλα της αρχοντής να πάζουν το σουλιά, το όργανο του κακού. Είχε παραλογιστεί. Ήθελε να αυτοκτονήσει. Όρμησα επάνω της και τη σταμάτησα. Όχι. Όχι. Τι πας θα κάνεις? Άσε με! Θέλω να σκοτωθώ! Άσε με! Θέλω να σκοτωθώ! Παρέλυσα. Πρέπει να φύγεις, είπα μέσα μου. Μα ήτανε και αρχόντι. Δεν της είχα πάρει ακόμη το σουγιά από το χέρι και αν την άφηνα θα σκοτωνότανε. Άσκησα με απελπισία να της πάρω το σουγιά. Και τότε άκουσα να χτυπάνε την πόρτα βίαια, να τη σπρώχνουν έτσι που να σχέται. Είχανε τρέξει όλοι. Δεν ξέρω πόσοι ήτανε. Πρώτα κοιτάξανε με τρόμο. Ύστερα με θυμό. Αυτός
Φώναξε μια γυναίκα και με έδειξε με το δάχτυλο. Αυτός σκότωσε τον Παρά. Σαν να είχε δώσει το σύνθημα και αρχίσαν όλοι μαζί να φωνάζουν εναντίον μου. Τους κοίτασα μαρμαρωμένος. Άκουγα που φωνάζανε, μα ήταν σαν να μην καταλάβαινα τα λόγια τους. Σαν να μην τα λέγαν για μένα όλα αυτά. Γιατί δεν τα λέγαν για μένα όλα αυτά. Στο μεταξύ η Αρχοντή είχε ξεφύγει από τα χέρια μου. Άρπαξε το σουγιά που είχε πέσει στο πάτωμα και έφυγε στην κουζίνα τρέχοντας. Ξάφνου όλοι παραμερίσαν. Είχε αριθμό 100. Οι αστυνομικοί με πλησιάσανε, τραβήξανε τα χέρια μου βία πίσω από την πλάτη μου και μου κλείδωσαν τις χειροπέδες στον καρπό. Έτσι με πιάσανε, έτσι με έφεραν εδώ. Έτσι. Πώς έτσι, βρε Άγιε? Δίκη δεν έγινε? Ανάκριση? Δεν σε ρωτούσανε πάλι και πάλι? Τι τους έλεγες? Τι τους έλεγες, μωρέ? Κατάλαβα. Κατάλαβα. Δεν μίλησες. Έσκυψες το κεφάλι και σώπασες. Σαν ταρνί. Σαν ταρνί σε φάγανε, μωρέ. Ωραία παρομοίωση έκανε, Ζερβό. Ωραία παρομοίωση. Ο Σαμνός εναντίον του κύροντος αυτόν άφωνος, ούτως σου ανοίγει το στόμα αυτού. Τι λες? Δεν σε καταλαβαίνω. Μίλα καθαρά. Καλά. Εσύ δεν μίλησες. Εκείνος, μωρέ. Εκείνος ο μαγαρισμένος αδελφός σου. Δεν ήλθε να μιλήσει. Να ομολογήσει την αλήθεια. Να παραδεχτεί το κρίμα του. Όχι, Ζερβό. Δεν ήρθε. Το ήξερα. Το περίμενα. Εγώ όμως δεν το περίμενα, Μαριγιάννη. Θα έρθει ο αδερφός μου, έλεγα. Δεν γίνεται. Θα ξεπεράσει την τροπή του και το φόβο του και θα έρθει. Έγινε η ανάκριση, τελείωσε. Στη δίκη, έλεγα. Θα έρθει. Δεν είναι ο αδερφός μου άναδρος, δειλός. Έτσι έκλεινα το στόμα και περίμενα. Μέρα τη μέρα πρόσμενα. Όμως δεν ήρθε, βρεγιά. Δεν ήρθε. Ξεδιάντροπος. Και αφού εκείνος δεν έρχοτανε, μωρέ, εσύ γιατί δεν μίλησες? Να μιλήσω εγώ? Πώς να μιλήσω, βρε Ζερβό? Να δώσω μόνος μου τον αδερφό μου? Και έπειτα τη μάνα μας δεν τη λογιάζεις, Ερχότανε κάθε μέρα να με δει στο κρατητήριο. Μάνα, δεν το έκανα εγώ. Δεν είμαι εγώ αφωνιάς, μάνα. Μάνα, εγώ είμαι αθώος. Είμαι αθώος, μάνα. Είμαι αθώος, πίστεψέ με. Το ξέρω, παιδί μου, το ξέρω, ψυχούλα μου. Εσύ φωνιάς, εσύ, το παιδί μου. Μόνο πες το, αγόρι μου, πες το αν ξέρεις ποιος το έκανε. Ποιος είναι ο φωνιάς? Να λαφρώσει και εμένα η ψυχή μου. Δεν με λυπάσαι εμένα, μάτια μου. Μάνα, δεν ξέρω ποιος το έκανε. Δεν είδα. Δεν είδα εγώ τον φωνιά. Εγώ άκουσα την Αρχοντή να φωνάζει βοήθεια, μάνα.
Άκουσα την Αρχοντή και μπήκα στο σπίτι. Δεν είδα, δεν ξέρω μάνα, δεν ξέρω ποιος το έκανε. Δεν ξέρω. Τι να της έλεγα μωρέ Ζερβό. Για πες μου εσύ. Πως είναι ο αδερφός μου ο Φωνιάς. Πως σκότωσε εκείνος και τώρα ανέχεται να παίρνουνε τον αδερφό του για Φωνιά στη θέση του. Αυτό να της έλεγα. Πες μου, απάντησέ μου. Τι να σου πω βρε Άγιε, πως έχεις άδικο. Ξέρω, η μάνα είναι πλάσμα ιερό. Καλά, εσύ τη μάνα τη σεβάστηκες. Εκείνη η διαβολεμένη Αρχοντή δεν σεβάστηκε τίποτε. Δεν μίλησε αυτή, Η Αρχοντή. Ποιος το περίμενε αυτό, βρε Ζερβό. Η Αρχοντή αγάπαγε τον αδερφό μου με όλα της τα κύτταρα, με όλες τις ίνες της ψυχής της. Το διάβασα εκείνη τη νύχτα στα μάτια της. Το είδα και τρελάθηκα. Πώς θα μιλούσε η Αρχοντή. Και ο Σουλιάς, δεν βρέθηκε ο Σουλιάς. Δεν είχε αποτυπώματα πάνω του. Λένε, κανένα αποτύπωμα δεν μοιάζει μαλλουνού. Μήτε κι αν είναι δίδυμη. Όχι Ζερβό. Δεν βρέθηκε ο Σουλιάς. Και όπως φωνάζαν όλοι μαζί πως με είχαν ξαναδεί και πως με πιάσανε στα πράσινα όπως λέγανε, μήτε που πολύ νοιάστηκε κανείς γι' αυτόν. Και ο αδερφός μου ίχνη της παρουσίας του δεν άφησε. Εγκληματίας. Δολοφόνος με τα όλα του. Και άλλη Αλεπού πήρε το Σουλιά και τον έκρυψε. Τον εξαφάνισε. Παιδούλα μου λες ύστερα. Που να τους κάψει και τους δύο ο Θεός. Σαν τα σκουλίκια να σαπίσουνε. Τι λόγο είπες μωρέ Ζερβό. Τον αδερφό μου καταράστηκες. Ο αδερφός μου είναι αίμα μου. Σάρκα από τη σάρκα μου. Την ίδια μήτρα μοιραστήκαμε. Την ίδια μέρα είδαμε το φως. Για στάσου. Για στάσου βρε Άγιε. Για στάσου γιατί θα στρίψει το κεφάλι μου μαζί σου. Συγχώρεσες τον αδελφό σου. Δεν θύμωσες. Δεν κράτησες κακία. Δεν τον μίσησες. Συγχώρεσες. Πες μου γιατί θα τρελαθώ μαζί σου. Μωρέ Ζερβό. Με φωνάζεις Άγιε και Άγιε. Μα άνθρωπος είμαι κι εγώ. Αυτό λέω. Ότι είσαι άνθρωπος και πρέπει να τον μισείς. Να τον μισώ. Το μίσησα Ζερβό. Το μίσησα όσο μίσος μπορεί να νιώσει άνθρωπος για άνθρωπο. Όσο την Αρχοντή τη νύχτα εκείνη το συχάθηκα και ακόμα πιο βαθιά. Όσο βαστούσε η δίκη και η ανάκριση, δεν καταλάβαινα καλά τι μου γινότανε. Όλα μου φαίνονταν σαν ένα θέατρο. Θα πέσει η αυλαία, έλεγα. Θα τελειώσει η παράσταση και όλα θα ξαναγίνουν όπως πριν. Όμως, σαν με ρίξανε εδώ μέσα σαν το σκυλί, σαν έκλεισε τούτη πόρτα πίσω μου. Τότε κατάλαβα Ζερβό και θόλωσα. Τίποτε δεν θα ήταν όπως πριν. Δεν θα με χάιδευαν πρωί-πρωί τα χέρια τα ζεστά της μάνας μου. Δεν θα κοιμούσα ήρεμος για τη δουλειά μου σφυρίζοντας. Γαμπρό, δεν θα με στόλιζαν για να με πάνε στην εκκλησιά. Παιδιά στα γόνατά μου θα έχω άλλο. 25 χρόνια θα δόμουν εδώ μέσα, ζωντανός, μέσα στην καταφρόνια των ανθρώπων και μέσα στις κατάρες τους. Και ο αδερφός μου, εκείνος που αμάρτησε, θα έμενε έξω, θα συνέχιζε να ζει. Θα μπόραγε όπως τον μπόρεσε.
να με προδώσει έτσι ανέντιμα. Τότε σκοτίνιασε η ψυχή μου, Γιάννη. Φούσκωσαν τα μέσα μου. Τις νύχτες δεν κοιμόμουν. Γυρνούσε η εικόνα του στο μυαλό μου και έφτινα με σιγασιά. Καθόμουν έτσι, με τα μάτια καρφωμένα στο κενό ως το ξημέρωμα και φανταζόμουν. Ήτανε, λέει, άρρωστος. Τον έβλεπα να λιώνει, να πονά, να καίγεται. Και μια άγρια τρελή χαρά χτυπούσε στα μηνύκια μου και έκαπε την καρδιά μου να πηδά. Οι άλλοι, όσοι με βλέπανε, αποφεύγανε. Αγρίμι λέγανε. Θεριό, τόση σκληράδα είχε η όψη μου, τόσο πολύ το μίσησα. Μα δεν ήτανε μόνο το μίσος, Γιάννη. Ήτανε και ο πόνος. Ο πόνος για την αδικία, για την προδοσία, για τη μάνα μου που έλωνε σαν το κερί. Για τη ζωή μου που δεν την έζησα. Κι ήταν ο πόνος σταυρικός, σίγωτος. Ξερίζωνε τα ζωθικά μου, με τσάκιζε. Πώς να βαστάξω τόσο πόνο μόνος μου, Ζερβό, μου λες, Ήθελα αυτό το πόνο να τον ακουμπήσω στο Θεό μου, έτσι όπως είχα μάθει από παιδί. Κάθε φορά που ήμουν λυπημένος, τα έλεγα στο Θεό μου στην προσευχή και αλάφρονα. Τώρα το ήθελα ακόμα πιο πολύ. Κοίταγα το σταυρό που τον είχε φέρει η μάνα μου στο κελί. Να τον κοιτάς, αγόρι μου, μου έλεγε. Να του μιλάς, να ημερεύει η καρδιά σου. Κι εγώ έπαιρνα να του μιλώ. Μα δεν μπορούσα, βρε Ζερβό μου, δεν μπορούσα. Μουρμούριζα τις προσευχές που ήξερα. Μα μοιάζαν λόγια ξένα, μακρινά. Δεν άκουγε ο Θεός. Δεν απαντούσε. Σιωπή. Άνοιγα το Ευαγγέλιο. Να διαβάσω. Να μ' ανακουφίσουνε τα λόγια του. Διάβασα. Δεν ένιωθα. Σιωπή. Αυτό δεν ήταν ο Θεός μου πουθενά. Πουθενά. Ούτε τις Κυριακές που πήγαινα στην εκκλησία της φυλακής τον ένιωθα. Τίποτα. Σιωπή. Και αυτό με πέδευε, Ζερβό. Ήταν μια τυράννια για μένα αυτό. Γιατί έξω από το Θεό δεν είχα να μ' ανακουφίσει
Κανένα. Κανέναν και τίποτα. Μια μέρα, δεν θα το ξεχάσω αυτό, Ζερβό. Σάββατο δειλινό ήταν. Κοίταζα το σταυρό με απελπισία και έμοιαζε πάλι ξένος ο Θεός, απόμακρος. Πού είσαι, Κύριε? Γιατί με αποστρέφεσαι? Σιωπάς. Γιατί δεν μιλάς, Κύριε? Δεν με γνωρίζεις. Εγώ στα χέρια σου μεγάλωσα. Συγγνώμη. Όχι. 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 Δεν μπορώ, Κύριε. Δεν γίνεται. Όχι. Είναι σκληρό αυτό που μου ζητάς. Όχι. Όχι, δεν γίνεται, Κύριε. Πώς με κοιτάζεις έτσι, Κύριε? Δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Για την αγάπη του Θεού, Βασίλη, εκείνος επάνω στο σταυρό συγχώρησε. Εκείνος ήτανε Θεός, μητέρα. Εγώ πώς? Πώς? Προσεύχεστε υπέρ των επηρεασόντων ημάς, για αυτούς που σας πονούν. Όχι.
κάνω προσευχή για αυτόν. Για αυτόν. Για τον Κάιν. Ποτέ. Γυρνάς το πρόσωπό σου στην κακία μου. Πώς να σου κάνω το χατήρι, Κύριε? Πώς να σε ξαναβρω? Να σε ξαναβρω, Κύριε. Να σε ξαναβρω. Έπεσα κατά γης. Λίγο θύμησα, κοιμήθηκα, δεν ξέρω. Τ' άλλο πρωί το ίδιο μαρτύριο. Ίδια πάλι. Ίδιος ήτρωτα στο κορμί. Κύριε, ελέησε τον αδερφό μου, φώναζα και σφάδαζα. Για την αγάπη του Θεού, Βασίλη, έλεγα. Συνέχισε, μη σταματάς. Μονάχα πήγα και κοινώνησα. Και κοινωνούσα κάθε Κυριακή. Πρέπει να κοινωνήσεις, έλεγα. Έχεις ανάγκη από αίμα. Τώρα που χάνεις τόσο αίμα, παλεύοντας με τον εαυτό σου για τη χάρη του Θεού. Πόσο κράτησε τούτο το κονταροχτύπημα, Γιάννη? Μέρες, μήνες, νύχτες που δεν γνωρίζανε ξημέρωμα. Πάλευα, Γιάννη. Πάλευα. Πάλευα. Όμως, σιγά σιγά, πώς έγινε αυτό, μην και εγώ δεν ξέρω να το πω. Σιγά σιγά, η προσευχή μου γινόταν πιο εύκολη. Κύριε, ελέησε τον αδερφό μου, έλεγα, και δεν καίγονταν τα σωθικά μου μέσα. Γυρνούσε η εικόνα του στο μυαλό μου. Μα δεν είναι αυτήν όπως πριν. Αντίθετα, μόλις εδώ. Ένιωθα να τον αγαπώ. Τον έβλεπα πάλι και πάλι μέσα μου. Όχι όπως ήταν άγριος εκείνη την ημέρα του κακού. Όπως τον ήξερα από πριν. Τότε που μεγαλώναμε μαζί,
Και έκανε εκείνος όνειρα. Πόσα όνειρα. Πόσα όνειρα. Και το υπόμνημα μου, Ρεζερβό. Όχι, έλεγα. Ήταν καλό παιδί. Και ο φόνος δεν το έπρεπε. Δεν το ήθελε. Τον πλάνεψε η αγάπη. Γιατί είναι άγρια η αγάπη με στα νιάτα. Είναι τρελή. Μήπως αν ήμουν εγώ στη θέση του, αν αγάπαγα εγώ, τις Κυριακές ερχόταν η μάνα για να με δει και μου έλεγε γι' αυτόν. Μου ζήταγε συγγνώμη η Δόλια που δεν έρχεται να με δει. Δεν μπορεί ο αδερφός σου, μάτια μου, μου έλεγε. Δεν μπορεί να σηκώσει το κακό που σου έκαναν. Πονά. Κάθεται ολημερής και οληνυχτής απάνω στο κρεβάτι και μήτε τρώει, μήτε κοιμάται. Τίποτα. Μονάχα όλη την ώρα ψιθυρίζει. Άδικο, άδικο. Την άκουγα και μου ερχόταν να βάλω τα πράγματα, Ρεζερβό. Τι ζωή είναι αυτή, Θεέ μου, έλεγα μέσα μου. Τι ανυπόφερτο μαρτύριο. Να μαραζώνει έτσι από τις τύψεις. Τι βασανιστήριο. Κοίταγα το σταυρό και οικέτευα. Κάμε, Θεέ μου, να μετανιώσει. Κάμε να μετανιώσει, να λυτρωθεί. Σπλαχνίσου τον. Μου βγαίνει αυθόρμητα η προσευχή και τρόμαζα. Έλεγα, δεν μπορεί. Παλάβωσα. Με παλαβώσαν οι νηστείες και τα δάκρυα. Γιατί και το κελί μου, Ρεζερβό, μου φανόταν ουρανός. Σαν να είχαν κατεβεί όλοι οι άγγελοι και οι άγιοι και να μου κάνουν συντροφιά. Πώς να σου το πω, Ρεζερβό. Χαιρόμουνα. Ήμουν εδώ, στο κελί μέσα, κλεισμένος, κατεστραμμένος, προδομένος και χαιρόμουνα. Γι' αυτό έλεγα. Τρελάθηκα. Δεν εξηγείται αλλιώς. Μου σάλεψε από τα ξενύχτια και τα δάκρυα. Τι να πω, Άγια. Δεν τρελάθηκες. Μα ό,τι λες εξήγηση δεν έχει. Ήταν το θάμα του Θεού, Ζερβό. Πώς να δεχτεί εξήγηση το θάμα του Θεού. Με είδε που μάτωνα κάτω από το σταυρό του και με σπλαχνίστηκε τον άθλιο. Έσταξε το αίμα του από τη Θεία Κοινωνία πάνω στην πληγή μου και τη γιάτρεψε. Άλλαξε την καρδιά μου ο Θεός, Ζερβό. Την πήρε πέτρα και την έκανε βαμπάκι. Ρωτάς αν τον συγχώρησα. Όχι, Ζερβό. Δεν τον συγχώρησα εγώ. Εγώ μόνο να μισώ μπορώ και να πικραίνομαι. Δεν είχα εγώ να δώσω συγχώρεση. Εκείνος μου την έδωσε. Ο Θεός. Κι εγώ φοβάμαι. Τρέμω. Μην πληγώσει αυτό το θαύμα. Μην ξυπνήσει μέσα μου εκείνο το θεριό, η ανθρώπινη φύση και αρχίσω πάλι να μισώ. Γι' αυτό με βλέπεις. Μέρα νύχτα να προσεύχομαι. Προσεύχομαι, Ζερβό. Και συνεχίζεται το θαύμα του Θεού. Κι όλο τον αγαπώ τον αδερφό. Πώς να σου το πω. Τον αγαπώ. Καίγομαι. Να μετανιώσει. Να σωθεί. Άλλο δεν θέλω από τούτη τη ζωή. Δεν θέλω άλλο, Γιάννη. Τίποτα. Τίποτα. Τι να πω, Άγιε. Τι να πω. Έλα, μη κλαις. Ησύχασε. Ησύχασε. Τώρα πέρασαν όλα αυτά. Μεσάνυχτα πιάσαμε. Και όταν το καταλάβαμε.
Άντε να κοιμηθούμε, Γιάννη. Τώρα ξέρεις την ιστορία μου. Παναγιώτη τον λένε τον αδελφό σου, είπες, Άγιε. Ναι. Παναγί το φωνάζαμε εμείς. Και δεν μου λες πότε έγινε το έγκλημα? Θέλω να πω, ποια είναι η ημερομηνία ακριβώς? 16 του Δεκέμβρη ήταν. Νύχτα πηγαίνοντας για 17. Πάνε 20 χρόνια από τότε. Και το χωριό της Αρχοντής, Αμπελάκια αν θυμάμαι. Ναι, έξω από τη Σπάρτη. Μα δεν μου λες, Βρεζερβό, γιατί με ρωτάς συνέχεια? Δεν με εμπιστεύεις μήπως? Όχι, όχι βρε Άγιε. Προς Θεού. Αλήθεια λες που να μην έλεγες? Να, έτσι ρώτησα. Δεν πειράζει. Άντε να ησυχάσουμε, Ζερβό. Σιγά σιγά θα ξημερώσουμε. Κύριε, ελέησε τον Παναγιώτη. Άγιε, Άγιε, δεν κοιμάσαι? Κύριε, ελέησε τον Παναγιώτη, την Αρχοντή. Βασίλη. Κοιμάται, κοιμάται και προσεύχεται. Τι να πω, Άγιε, υποκλίνομαι. Κύριε, ελέησε το Γιάννη. Και για μένα προσεύχεσαι, Άγιε. Και για μένα καλά κάνεις. Είδατε, παιδιά? Είδατε? Ένας ληστής, κατάδικος. Ποιος ξέρει πόσα κρίματα τον βάρεναν. Ίσως απάνω στη ληστεία τον έχει σκοτώσει και άνθρωπο. Και τον σταυρώνανε δίπλα στο σταυρωμένο μας Χριστό. Κι όμως, την τελευταία του στιγμή μετάνιωσε. Είπε ένα μνήστητη. Ένα μονάχα μνήστητη. Μνήστητη μου, Κύριε, όταν έλθεις εν τη βασιλεία σου. Θυμήσου και εμένα, Κύριε, στη βασιλεία σου. Ζήτησε τη συγχώρεση με αυτό. Και ο Θεός? Είδατε αγάπη ο Θεός? Ούτε ερωτήσεις, ούτε ανακρίσεις, ούτε δίκες, τίποτα. Άπλωσε μόνο μια στα χέρια του, την αγκαλιά του πάνω στο σταυρό. Σήμερα, του είπε, σήμερα θα είσαι μαζί μου στον παράδεισο. Είδατε, μετάνιωσε ο άνθρωπος, αγάπησε ο Θεός. Τι γίνεται, Βερ Χριστό, εδώ? Στην εκκλησία είμαστε? Είδατε, κύριε επιθεωρητά, όπως το είπατε, από τότε που ήρθε ο Άγιος, αυτός που βλέπετε εκεί να τους μιλά, έγινε η φυλακή εκκλησία. Τους ημέρωσε. Το βλέπω. Μα δεν καταλαβαίνω τίποτε, βρε Χριστό. Μήπως εγώ καταλαβαίνω, νομίζετε? Όταν τον φέραν αυτόν για πρώτη φορά εδώ, ούτε μιλούσε, ούτε λαλούσε, τίποτα. Έκανε όλο κομποσκίνια και μετάνιωσε. Όμως μια μέρα βρήκε έναν απελπισμένο στα λουτρά, είχε σκοτώσει τη γυναίκα του αυτός και ήθελε να κρεμαστεί. Τον πρόλαβε ο Άγιος, τον πήρε απόμερα και άρχισε να του μιλά ώρα πολύ. Τι του λέγε, κανείς δεν ξέρει. Πάντως αυτός ζήτησε παπά μετά να εξομολογηθεί. Μη μου πεις. Ναι, το μάθανε και άλλοι και άρχισαν να το ζυγώνουνε. Είχε, βλέπετε, μια γλύκα επάνω του αυτός. Τραβούσε. Να μην σας τα πολυλογώ,
Σιγά σιγά το πράγμα οργανώθηκε όπως το βλέπετε. Κάθε μεσημέρι, όταν αυλίζονται, έχει το μάθημα. Περίεργα πράγματα μου λες, βρε Χρήστο. Ανήκουστα. Τα βλέπετε με τα ίδια στα μάτια, κύριε Επιθεωρητά. Αλλά σταθείτε. Νομίζω ότι τελείωσε. Να τον ακούσουμε. Γι' αυτό σας λέω, παιδιά. Η πιο μεγάλη αμαρτία και η πιο χαζή είναι η απελπισία. Γιατί κανείς να απελπιστεί, αφού όλα τα σβήνει ο Θεός με τη μετάνοια. Είσαι μαύρος, γίνεσαι πιο λευκός και από το χιόνι, όπως λέει ο Δαβίδ. Είσαι κακούργος, γίνεσαι Άγιος. Να τι είναι όλη η αμαρτία που μπορεί να κάνει ο άνθρωπος. Κάρβουνο. Κάρβουνο αναμένο. Και η αγάπη του Θεού, ωκεανός. Ρίξτε το κάρβουνο μέσα στον ωκεανό, τι θα γίνει? Θα σβήσει. Θα χαθεί. Κοίτα να δεις. Κάθονται στα μαθητούδια και τον ακούνε. Είδατε, κύριε Επιθεωρητά. Και δεν μου λες, βρε Χρήστο, αυτός ο Άγιος με ποια κατηγορία κρατείται στις φυλακές? Αυτό αναρωτιόμουν κι εγώ. Τι έκανε αυτός ο άνθρωπος? Αγάπησε μια κοπελιά, σαν ήταν παιδί, και σκότωσε τον άντρα της. Κακιά στιγμή, κύριε Επιθεωρητά. Κακιά στιγμή, πράγματι. Κρίμα τον άνθρωπο. Άντε, Γιάννη, δεν θα σηκωθείς? Πάμε. Πήγαινε εσύ. Θα έρθω σε λίγο. Καλά. Κρανιάς, έλα το καθενό σου. Ζεργός, άιντε έλα και την παραλαβή. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Να είσαι καλά. Άντε, Γιάννη. Έλα να φάμε. Άσε. Εγώ δεν θέλω τίποτε απόψε. Καλά, νηστικός, θα κοιμηθείς? Δεν θέλω, σου λέω, άσε με. Αχ, Θεέ μου. Τι έγινε, Πρεσβό? Τι έπαθες απόψε? Τίποτα, Άγιε. Τίποτα. Να, σκέφτομαι. Τι σκέφτεσαι? Εκείνη την ιστορία που μας είπε στην αυλή με το ληστή. Λοιπόν. Να, λέω. Σίγουρα είχε σκοτώσει άνθρωπο πάνω στις ληστείες του. Γι' αυτό τον σταύρωναν. Δεν ξέρω, Ζεργό. Έτσι το είπα. Άκου με μένα. Ξέρω εγώ. Σίγουρα είχε σκοτώσει άνθρωπο. Αλλιώς γιατί να πει το μνήστητη. Σαν εμένα ήταν αυτός ο δόλιος. Σαν εμένα. Τι λες, βρε? Σκότωσες εσύ ποτέ σου άνθρωπο? Αχ, δεν με ξέρεις, Άγιε, καλά ότι κι εσύ. Σε ντράπηκα. Μάλλον πια δεν το βαστώ. Ναι, Άγιε, σκότωσα άνθρωπο. Ο Ζερβός είναι φωνιάς όπως αδελφός σου. Ηρέμησε, βρε. Σύνελθε. Σου είπα για τον αδελφό μου και άρχισες να φαντάζεσαι. Είσαι ευαίσθητος, μωρέ Ζερβό. Σε τάραξα. Όχι. Όχι, Άγιε. Κάτσε να σου τα πω από την αρχή να καταλάβεις. Εγώ, όπως ξέρεις, έκλεβα. Κι αν δεν έχω κλέψει, ξέρω όλο το κολονάκι σπίτι. Μόνο εκεί χτυπούσαμε. Τους πλούσιους, τις βίλες και τις τράπεζες.
Δεν πάνε να βάζαμε συναγερμούς, φύλακες, σκυλιά λαγωνικά. Εμείς κάβαμε κάτω από τη γη. Σαν φίδι σερνόμουνα. Να δεις να είναι το σπίτι ζωσμένο γύρω-γύρω σαν τον αστακό και να σου μέσα ο Ζερβός, βγαλμένος από τη γη. Κι άιντε μετά πιάστομε. Σκιά με λέγανε. Σκιά. Μπράβο βρε. Να σου δώσουμε και έπαινο. Φόβος και τρόμος ήταν για τους παραλίδες ο Ζερβός. Μα είχα μια αρχή, Άγιε. Να μην πειράξω άνθρωπο. Ούτε φτωχό, ούτε πλούσιο. Ανθρώπινη ζωή ποτέ. Και τότε πώς είσαι φωνιάς, βρε? Κακιά στιγμή, Βασίλη. Κακιά στιγμή. Κάνουμε μια δουλειά στην Εθνική. Και εκεί που όλα πήγαιναν καλά και ετοιμαζόμουν να ανοίξω το χρηματοκιβώτιο, που ξεπετάχτηκε μπροστά μου εκείνη η καθαρίστρια, βρε Άγιε. Μια φτωχή γυναικούλα ήτανε. Έβγαλε μια κραυγή και έπεσε κάτω ξερή. Τι να έκανα εγώ? Έπρεπε να φύγω. Μια λιγοθυμιά είπα είναι. Τρόμαξε. Αλλά το βράδυ στις ειδήσεις άκουσα, Άγιε, πως πέθανε. Ανακοπή είχε πάθει. Κάηκα, Άγιε. Κάηκα. Τη σκότωσες, έλεγα, άθλια τη φουκαριάρα. Τη σκότωσες. Ούτε δουλειά ήθελα να κάνω άλλη, ούτε τίποτα. Κι έτσι την επόμενη φορά τα έκανα όλα ατζαμίδικα επίτηδες. Άφησα να χτυπάνε οι συναγερμοί για να με πιάσουνε. Και που με πιάσανε όμως, Άγιε, δεν ηρέμησα. Δεν ησύχασα. Τη βλέπω συνέχεια μέσα μου και καίγομαι. Μην κοιτάς που φωνάζω και που χωρατεύω. Εσύ τη νύχτα κοιμάσαι σαν μωρό. Αλλά εγώ στριφογυρίζω στο κρεβάτι μου από τις τύψεις. Δόξα να έχει ο Πανάγαθος. Με κοροϊδεύεις, Άγιε? Τι δόξα να έχει ο Πανάγαθος? Που έγινε αιτία να πεθάνει ένας άνθρωπος και τώρα βασανίζομαι? Μη φωνάζεις. Μη φωνάζεις. Δεν σκότωσες εσύ εκείνη την ψυχή. Ήταν η ώρα της και θα την έπαιρνε ο Θεός. Μα τα έφερε έτσι ο έσπλαχνος για να σε βγάλει και εσένα από τον κακό σου δρόμο. Γιατί εσύ από μόνος σου δεν έλεγες να βγεις. Εδώ μιλάς για τις ληστείες σου και καμαρώνεις. Γεια στάσου, βρε Άγιε. Στάσου να το συζητήσουμε, εσύ που ξέρεις τα πολλά. Τι κακό έκανα δηλαδή? Που έκλεβα? Αφού σου είπα, από τους πλούσιους έπαιρνα μονάχα. Οι πλούσιοι, Άγιε, πρώτοι εκείνοι κλέβουνε τον ιδρώτα του φτωχού. Και έτσι είπα κι εγώ να πάει να τους κλέψει ο φτωχός, που πάει να πει να πάρει πίσω τα κλεμμένα. Πώς θα έρθει λίγο δίκιο σε τούτο τον παλιόκοσμο? Μου λες? Δίκαια πράγματα. Και έπειτα τι νομίζεις? Πως έκλεβα για να γεμίζω τις τσέπες μου εγώ? Όχι, Άγιε. Τα έδινα πίσω στη φτωχολογιά, εκεί που ανήκουνε. Ξέρεις πόσα παιδιά έντυσα? Πόσους φτωχούς τους χόρτασα? Όλοι αυτοί θα έρθουνε στη Δευτέρα παρουσία και θα βάλουνε το Γιάννη στον παράδεισο. Τι λες, βρε Αθέοφοβε? Έκαμε σε ελεημοσύνη με κλεμμένα και πεντεύεσαι? Το δίκιο υπερασπιζόμουν, Άγιε. Είναι δίκαιος ο Ζερβός. Το δίκιο. Μάλιστα. Σε πήρε ο Θεός για δικηγόρο του. Και δεν μου λες, βρε Ζερβό, αφού αυτό είναι το δίκαιο που λες, γιατί δεν το γράφει ο Θεός μες στον νόμο του, Γιατί εδώ ο Θεός τα λέει αλλιώτικα. Φαίνεται ο Θεός δεν ξέρει, Γιατί εδώ γράφει μην κλέβεις. Τελεία και παύλα. Δεν λέει κλέψε τον πλούσιο, μην κλέβεις το φτωχό, έτσι. Ούτε λέει κλέψε για να κάνεις ελεημοσύνη. Αντίθετα. Αν ανοίξουμε στην προς Εφεσίους επιστολή, θα δούμε τι παραγγέλνει ο Απόστολος Παύλος.
Ο κλέπτον μη κέντι κλεπτέτο, αλλά μάλλον κοπιά το εργαζόμενο στο αγαθόντες χερσί. Δηλαδή, αυτός που κλέβει, να σταματήσει πια να κλέβει και να αρχίσει να δουλεύει τίμια με τα χέρια του. Και συνεχίζει παρακάτω. Γιατί? Ή να έχει μεταδιδώνε το χρήαν έχοντι, για να έχει να δίνει στους φτωχούς, αυτούς που δεν έχουν. Λοιπόν, τι γίνεται Ζερβό? Άλλα λέει εδώ πέρα ο Θεός. Βέβαια, ο Ζερβός είναι καλός και δίκαιος, ενώ ο Θεός είναι άδικος και ούτε και που πονά τους φτωχούς. Δεν είπα αυτό, βρε Άγιε. Τι είπες, βρε? Άκου Ζερβό, θα σου τα πω καθαρά με 2 κουβέντες να καταλάβεις. Καλό και δίκαιο σε αυτόν τον κόσμο είναι μόνο ό,τι ορίζει ο Θεός στο Ευαγγέλιο. Γιατί ο Θεός είναι ο μόνος δίκαιος. Και αν το καλοσκεφτείς, και ο ανθρώπινος νόμος στον νόμο του Θεού στηρίζεται. Όταν ο άνθρωπος σκεφτεί «εμένα αυτό δεν μ' αρέσει, θα το κάνω αλλιώτικα», είναι σαν να λέει στο Θεό «κοίταξε, εσύ δεν ξέρεις, κάνε στην άκρη να το κάνω εγώ καλύτερα». Αυτό κατά τους αρχαίους, οι οποίοι ήταν και σοφοί, λέγεται ύβρις. Δηλαδή βρίζει ο άνθρωπος, προσβάλλει το Θεό, μεγαλοπιάνεται και βάζει την αφεντιά του πάνω από το Θεό. Έτσι μεγαλοπιάστηκε και ο Εσφόρος, που ήταν άγγελος και έπεσε από τον ουρανό και έγινε ο διάβολος. Θεός φυλάξει, βρε Άγιε. Αν είναι δυνατόν, έβαλα εγώ την αφεντιά μου πάνω από το Θεό? Την έβαλα. Την έβαλες, αλλά δεν το νιώθες. Και έπειτα, να σου πω, βρε Ζερβό, χαράμισες τον εαυτό σου. Τόσο μυαλό, τι το βάλε ο Θεός μες στο κεφάλι σου? Για να βρεθείς εδώ μέσα? Για να σπουδάσεις, βρε το βάλε, να προκόψεις. Ξέρεις τι θα ήσουν εσύ σήμερα να σπούδαζες, Να σπουδάσω ήθελα, Άγιε. Ήμουνα πρώτος στο σχολείο. Τα αγάπαγα. Όλα σωστά τα λες, Βασίλη. Όλα σωστά. Και τη ζωή μου τη χαράμισα και στο Θεό αμάρτησα. Έλα, δεν πειράζει. Αρκεί που τώρα το κατάλαβες. Εξάλλου το είπαμε και το πρωί. Τα σβήνει όλα ο Θεός με τη μετάνοια. Βρε Γιάννη, εσύ είσαι καλό και φιλότιμο παιδί. Απορώ πώς μπήκανε μέσα στο κεφάλι σου όλες αυτές οι παράξενες ιδέες και έμπλεξες με τις κλεψιές. Είχα άχτη με τους πλούσιους, Γιατί, βρε Γιάννη, σε πείραξε κανένας πλούσιος? Γιάννη. 12 χρονών ήμουν, Άγιε, όταν έφυγε η μάνα και μας άφησε για να πάει με έναν πλούσιο βιομήχανο. Δεν άντεχε άλλο τη μιζέρια, έλεγε, και εκείνος θα τη ζούσε σαν βασίλισσα. Ο κύρις μου δεν τ' άντεξε και το έριξε στο πιωτό. Γυρνούσε τα βράδια με τα μάτια κόκκινα από το κρασί και έβριζε και έσπαγε. Κι αν ήμασταν κι εμείς μπροστά του, μας έδερνε και εμάς. Και εμένα και την αδελφή μου τη Λένα, κοριτσάκι 8 χρονών, Άγιο. Ένας πλούσιος έκλεψε τη μητέρα μου και τη χαρά μου.
Πολύ ήταν εγώ να κλέψω την περιουσία του. Τι λες, βρε Γιάννη? Ποτέ σου δεν μου μίλησες γι' αυτά. Τι να πω, Άγιε, τι να πω. Μιλούνται αυτά. Μα τώρα πάνε, πέρασαν αυτά. Στο κάτω-κάτω της γραφής ήμουνα παιδάκι. Δεν έφταιγα εγώ. Μα με το άλλο, Άγιε, τι θα γίνει με το άλλο? 7 χρόνια τώρα γλυκό ψωμί δεν έβαλα στο στόμα μου. Να με βρει, λέω, και εμένα μια ανακοπή, να ησυχάσω πια. Και να πεις, δεν έκανα όπως μας είπες. Πήγα και εξομολογήθηκα. Το και το είπα στον παπά. Γιατί αυτό με βάραινε. Έβλεπα εσένα όπως έβγαινες και έλαμπες ολόκληρος και έλεγα εγώ γιατί δεν μπορούσα. Γιατί. Έλεγα θα ηρεμήσω. Έτσι μας είπε ο Άγιος. Μα δεν ηρέμησα, Βασίλη. Δεν ηρέμησα. Και μετά την εξομολόγηση δεν ηρέμησα. Τόσο αμαρτωλός είμαι λοιπόν. Χειρότερος και από το ληστή. Δεν έχει έλεος για μένα ο Θεός. Δεν έχει έλεος. Ησύχασε, Γιάννη. Ησύχασε. Δεν φταίει η εξομολόγηση που δεν ηρέμησες. Δεν ήταν η πρώτη σου αμαρτία ο φόνος. Η κλεψιά ήταν. Το είπαμε αυτό. Και εσύ για αυτήν δεν μετάνιωσες. Την κράταγες σαν φυλαχτό. Πώς να ηρεμήσει έτσι η ψυχούλα σου? Και τώρα, Άγιε, τι θα γίνει τώρα? Τώρα εσύ θα μου πεις. Τώρα θα πάω και θα εξομολογηθώ ξανά. Θα τα πω όλα από την αρχή. Έτσι όπως πρέπει. Έτσι, μπράβο. Τώρα φωτίστηκες. Μετάνιωσες. Να δεις την Πέμπτη που θα βγεις από το εξομολογητήριο, θα σου έχει πάρει ο Θεός όλον τον πόνο σου από την ψυχή σου. Μακάρι, Άγιε, μακάρι. Έτσι θα γίνει σίγουρα. Σου είπε ποτέ ο Βασίλης ψέματα? Καλά που έχω και σένα, Άγιε. Τι θα γινόμουν αλλιώτικα. Ησύχασε, Γιάννη. Όλα θα τακτοποιηθούν. Τι θα έκανα χωρίς εσένα. Άντε, πες να ξαπλώσεις τώρα, να κοιμηθείς. Κουράστηκε σήμερα. Κλείσε τα μάτια και λέγε την ευχή. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με. Και μη σε μέλει τίποτα. Να, πάρε και το κομποσκίνο μου. Ένα παιδί είναι, βρε. Ένα παιδί που το τσακίσανε. Ξονύχτα και σκοτάδι και σιωπή, ούτε ένας φίλος να του πω τη μοναξιά μου. Απ' τον φεγγίτη πως θα δω τον ουρανό, με την καρδιά να θυσιάσω την καρδιά μου.
Γύρω μου ο κόσμος φτωχός, παίρνω κομμάτια από φως και αγαπώ και ελπίζω και παλεύω. Ο άλλος να γίνει εαυτός, δίχως να ξέρω το πώς, ούτε γνωρίζω αυτό που γυρεύω.